διαμαρτύρεται φωνάζοντας, δηλαδή δηλώνοντας τη διαμαρτυρία. Είχε το αφωνία, Γιώργο μου, πολύ καιρό τώρα. Ναι. Είχε μια αφωνία και σε περιπτώσεις που θα μπορούσε να φωνάξει και έπρεπε να φωνάξει και τον βλέπουμε σήμερα να ξαναβρίσκει λαλιά και να διαμαρτύρεται με ανακοίνωση κλπ. Ναι, να το πω λίγο διαφορετικά. Πες το. Είχαμε λευκό καπνό σήμερα στον Άρη, μιας και δεν είχαμε στη λεωφόρο, δεν είχαμε πρωταθλητή. Ο Άρης έβγαλε λευκό καπνό διότι επανεμφανίστηκε ο κύριος Καρυπίδης. Θυμόμαστε τι είχε γίνει στην ΟΠΑΠ Αρίνα με όλα εκείνα τα γεγονότα και την αφωνία του Προέδρου του Άρη, ο οποίος ήταν σήμερα αρχηγός αποστολής στην Τούμπα και μετά από όλα όσα συνέβησαν με τον διαιτητή, έβγαλε και ανακοίνωση η ΠΑΕ Άρης. Να την διαβάσουμε, διότι ο Άρης διαμαρτύρεται έντονα για τον κύριο Αγκάγεφ από το Αζερμπαϊτζάν. Λέει λοιπόν ο Άρης, έχουμε κουραστεί να λέμε τα ίδια. Με σφυρίχτρες από το Αζερμπαϊτζάν, για ποια εξυγίανση μιλάμε. Σήμερα στην Τούμπα είδαμε ένα ακόμη ωραίο έργο. Ο Αγκάγεφ δεν είδε το καθαρό πέναλτι του Κουλιεράκη στον Γκαρσία στο 30 λεπτό, χαρίζοντάς του και την κόκκινη κάρτα. Το περίεργο είναι πως δεν τον φώναξε ούτε ο συμπατριώτης του Βαρίστας να ελέγξει τη φάση. Ξεκάθαρη πλαστογραφία. Πέναλτι και αποβολή στο 30 λεπτό που θα άλλαζαν τις ισορροπίες του αγώνα. Η τριάδα από το Αζερμπαϊτζάν είχε συνεργό και τον Γκορτσίλα στη φάση της αποβολής του Καμαρά. Αντί να κατευνάσει τα πνεύματα, αυτός τον προκάλεσε με την απαράδεκτη στάση του. Η αποστολή τους εξετελέστη για μία ακόμη φορά, καταλήγει η ανακοίνωση της ΠΑΕ Άρης. Για ξεκάθαρη αλλίωση αποτελέσματος μίλησε ο κύριος Τερζής και αμέσως μετά για ξεκάθαρη πλαστογραφία η ΠΑΕ Άρης, η οποία έχει πάρα πολλά παράπονα. Μάλιστα. Από τη διαιτησία του Αζέρου. Πάμε να δούμε λίγο τι συμβαίνει με τον